θα συνεδριάσει η Ολομέλεια της Αιγυπτιακής Βουλής αυτή την εβδομάδα, θα εξεταστεί η στρατιωτική και πολιτική κατάσταση στη Λιβύη, αναμένεται να δοθεί άδεια στον Αιγύπτιο πρόεδρο Αμπντέλ Φατάχ Αλ Σίσι για να υπερασπίσει την αδελφή αραβική χώρα από την τουρκική επέμβαση. Υπενθυμίζουμε ότι στις 16 Ιουλίου οι ηγέτες των φυλών της Ανατολικής Λιβύης που είναι πιστές στη νόμιμη κυβέρνηση της χώρας και το Λιβικό στρατό ζήτησαν από τον Αιγύπτιο πρόεδρο να δώσει άδεια στις Αιγυπτιακές ένοπλες δυνάμεις να επέμβουν για να προστατεύσουν τη Λιβύη και την Αίγυπτο. Ο Αιγύπτιος ηγέτης είχε απαντήσει ότι πρέπει πρώτα να λάβει την έγκριση από την Αιγυπτιακή Βουλή. Είχε προηγηθεί ψήφισμα στις 13 Ιουλίου του Λιβικού Κοινοβουλίου, το οποίο ζήτησε από τις ένοπλες δυνάμεις της Αιγύπτου και της Λιβύης να συνεργαστούν. Στόχος η διαφύλαξη της κοινής εθνικής ασφάλειας των δύο αραβικών κρατών εν ώψη των κινδύνων της τουρκικής κατοχής. Κατά τη συνάντησή του με τους αρχηγούς των φυλών της Λιβύης, ο πρόεδρος Σίσι είχε δηλώσει μεταξύ άλλων ότι η Αίγυπτος έχει τον ισχυρότερο στρατό στην περιοχή και την Αφρική, αλλά πρόκειται για ένα στρατό με σοφή δύναμη.